Για τον Κόλκα στη γωνία της περιοχής. Να δούμε τον Γιώνας Κόλκα, πάει να περάσει, να γυρίσει, ωραία η ευκαιρία, το γκολ, ο Παναθηναϊκός θα ανοίγει το σκορ με τον Εμμάνουελ Ελισαντέπε. Στην καταπληκτική αυτή προσπάθεια και τη σέντρα από τα αριστερά βρέθηκε στην πορεία της μπάλας στην τροχιά, την έστειλε στην αριστερή γωνία του Βίτορ Μπαΐα που νάτος εδώ δεν μπορεί να αντιδράσει. Θα δούμε λοιπόν το Σαραβάκο απέναντι στο Ραβέλη, παίρνει φορά ο Δημήτρης Σαραβάκος στο διπλό του τέρματος και του δεύτερου του Παναθηναϊκού. Το 2-2 είναι γεγονός, πανηγυρισμοί από τους 3-4 Έλληνες φυλάκες που βρίσκονται στο Ούλεβι. Ο Παναθηναϊκός ξανά με τον Λιμπερόπουλο που δίνει για τον Βαζέχα. Ο Βαζέχα το σούτ, το 3-1. Ο Βαζέχα πάει στο Παναθηναϊκό στο 65 με 2 γκολ μπροστά. Ο μεγάλος Χριστός Βαζέχα. Ο άνθρωπος που έχει δώσει στο Παναθηναϊκό τόσες και τόσες μεγάλες στιγμές σε αυτά τα 11 χρόνια της τρομερής παρουσίας του στην Ελλάδα. Ίσως βάζει ακόμα ένα τεράστιο λίθο στην προσφορά του με το 22ο του γκολ στην Ευρώπη του. Τώρα η Ρώμα βρίσκει τρόπους ο Παναθηναϊκός να πλησιάσει τη μεγάλη περιοχή του Ντόνι. Σέντρα για τον Σισέ και παλιά στα δίκτυα. Η μεγάλη ανατροπή στο 89. Είχε χάσει τον γκολ στο φινάλισμό του Μάνος, αλλά εδώ θα αντιστούσαμε. Μια φορά πάλι ξεφεύγει, είπαμε ότι είναι πιο δυνατός και από το Αμερικά του πιο κεντρικούς αμυντικούς, πιο ψηλός, πιο δυνατός. Έστω μια φορά καταφέρει και βάζει γκολ. Πολύ μεγάλο. Ο Γιώργαμνής. Γιώργαμνής εδώ για τον Χρήστο Δημόπουλο που πολύ κοντά γκολ. Γκολ εκπληκτικό. Λίσανδρος Γιώργαμνής, ένα φανταστικό αριστερό σούτ από τον Χρήστο Δημόπουλο και γκολ. Για τον Παναθηναϊκό. Ένα εκπληκτικό γκολ. Μονοκόμματο σούτ, η μπάλα γελάρει στο κόντο και καταλήγει στα δίκτυα του Κατώνη για να γίνει το 1-2 μέσα στο Τωρίνο. Καρακούνης, Γκούμας, 1-1 από τη φωτοβολίδα του Γιάννη Γκούμα. Μια φωτοβολίδα από τον Τακινάρτη στο 35 και άλλη μια από τον Γιάννη Γκούμα στο 47 του πρώτου μέρους διαμορφώνουν το 1-1 σε αυτό το πρώτο ημίχρονο. Το γλέντι στις κερκίδες, στην κερκίδα όπου βρίσκονται οι οπαδοί του Παναθηναϊκού μπορεί τώρα να ξεκινήσει, καθώς σε λίγο οι ομάδες θα πάνε στα αποδυτήρια. Πρώτη στοιχεία από το παιχνίδι να συνεχιστεί. Σιμάω, Μάτζιος καλά για τον Καρακούνη. Το έχει, το σουτ έγινε. Γκολ! Γκολ! Φοβερό από τον Γιώργο Καρακούνη, απίστευτο! Όπως τη βρέμει, όπως τη βρέμει, την πάρα επιχειρεί να βυθίσει τα κίτρινα υποβρύχια. Απίστευτο, απίστευτο! Ο Μπασινάς πολύ ωραία παλιά για τον Μικαέλσεν. Ο Δανός θα γυρίσει, η κεφαλιά, ο Σίμαν πέφτει, κόλληνη μπάλα. Ο Παναθηναϊκός ανοίγει το σκορ με τον Γιώργο Καρακούνη. Το βλέπετε εδώ, με το ψαράκι του Καρακούνη στο 25, περίπου χρονικά δηλαδή στο σημείο που είχε προηγηθεί και την περασμένη εβδομάδα πέρα στη Μαγιόρκα. Από την παλιά και πάλι όπως και την περασμένη εβδομάδα του. Ο Παναθηναϊκός είναι πολύ καλύτερος. Έχει το χώρο για το σούτ, ο Μικάλης, το σούτ, γκολ! 3-1 ο Παναθηναϊκός. Ένα εξαιρετικό γκολ από τον Δανό. Από τους καλύτερους του Παναθηναϊκού με ένα πραγματικά θαυμάσιο σουτ, εκτελεί το ρουστού. 3-1 ο Παναθηναϊκός. Ο Μπράσκι δείχνει στους γηπεδούχους να στήσουν το τείχος ακόμη πιο πίσω. Βλάοβιτς, η μπάλα περνάει, γκολ! Το 75, η αλλαγή. Ήρθε από τον πάγκο ο Γκόραν Βλάοβιτς και μας έφτιαξε τη βραδιά. Μια βραδιά που ούτως ή άλλως ήταν πολύ καλή μέχρι στιγμής για τα ελληνικά χρώματα. Γίνεται ακόμη καλύτερη 15 λεπτά πριν το φινάλε με το απευθείας φάουλ του Γκόραν Βλάοβιτς στα δίχτυα του
Κοντά, το δοκιμάζει όμως και η μπάλα πάει στα δίκτυα. Είναι εκπληκτικό γκολ του Σόουζα. Χωρίς φόρα, στο 6ο λεπτό, εν στάση, εκτελεί την παλιά του ομάδα. Μια ώρα απέναντι στους. Κοιτάξτε, με ένα βήμα φόρα. Δεν έκαναν τείχος, δεν το περίμεναν απευθείας. Ένα εκπληκτικό γκολ από τον Πάολο Σόουζα. Πάμε στον Μένιο Στεγεναρόπουλο να γνωρίσει. 65 λεπτά. 20 στο δεύτερο μέρος. Τώρα πέρασε. Σαλπικίδης, το σούτ του Σαλπικίδη, γκολ 1-1. Απίστευτο γκολ του Σαλπικίδη. Στο 65 ο Παναθηναϊκός φέρνει το παιχνίδι στην ισοφάριση. Στο 1-1 οι Γάλλοι στον διαιτητή. Ο Μάντζιος δεν διεκδίκησε την κεφαλιά, αλλά απλώς με το σώμα ο Χιούτον σηκώθηκε από πάνω. Και το σούτ του Σαλπικίδη από εκεί και πέρα στέλνει την μπάλα και τον Ιτάν στο βράδυ και δεν είναι υποχρεωμένος να περάσει. Δεν υπάρχει όμως κίνηση του Μάντζιου να θέλει να σκύψει σε αυτή την πάση. Το παλιό σκαμνάκι που λέγαμε ακριβώς. Και το σούτ του Σαλπικίδη στη συνέχεια στέλνει την μπάλα. Για να το πούμε εκεί, στο ένας εναντίον ενός με τον Ντεμπούρ. Κρατάει πολύ ο Κωνσταντίνου, κάνει και ένα σούτ καλό στα δίκτυα τώρα. Ο Παναθηναϊκός κάνει το 0-1. Εκπληκτική ενέργεια του Μιχάλη Κωνσταντίνου, ο οποίος τη στέλνει στα δίκτυα του Κωνσταντίνου. Σε αυτό το 1-2 βγήκε νικητής, ο μεγάλος νικητής πετυχαίνει το 6ο του γκολ. Για τον Καμάρα που μπήκε ο Καμάρας. Γκολ! Το γκολ του Καμάρα! Το πρώτο γκολ του αριθμού του Καμάρα! Το γκολ του Πουτρία είναι ο γκολ του Καμάρα! Στο 5ο λεπτό το 1-0 του Σαραμά. Λοιπόν το κόρνερ του Ρώτσα στα αριστερά. Έπιωξε ο Τριξέλα, έπιασε το βολές του. Κοιτάξτε κάτι. Καρακούνης. Και ο Τερτιμάρα το δεξί καλό σου γκολ! Γκολ φοβερό! Απίστευτο γκολ από τον Γιώργο Καρακούνη! Απίστευτο! Απίστευτο! Από τα καλύτερα γκολ στην Ευρώπη σε πρωταθλήματα και σε διοργανώσεις διασυλλογικές. Και ο Δόνης τώρα που άρχισε την κουρσά και ο Βαζέχα που δεν είναι offside, άμα τη βγάλει ο Δόνης. Ναι, ο Βαζέχα δεν είναι offside, ο Παναθηναϊκός. Αν πετύχει το γκολ είναι γκολ, ο Παναθηναϊκός. 3 λεπτά που τελειώσει το παιχνίδι, παγώνει το Άμστερνταμ. Οι Ολλανδοί αρχίζουν να φεύγουν από το γήπεδο. Βλέπετε πόσο έξυπνο ο Δόνης έστειλε την μπάλα στο Βαζέχα και ο Πολωνός πετυχαίνει, δεν ξέρω αν είναι το ωραιότερο γκολ της καριέρας του, σίγουρα είναι το πιο σημαντικό. Είναι ένα άψογο. Κάνει το 1.